κρύβεις, μας καταστρέφεις και μας προδίδεις. Τον εαυτό μου δεν ποθώ και εσένα να θλίψω. Τι λοιπόν μάται με ως κακός στάθηκες κρέον. Τι είναι το κακό που σου έχω κάνει? Μου λέγες ή δεν μου λέγες πως είναι ανάγκη να στείλω εδώ, να φέρνω τον Τηρεσία. Ναι, και λοιπόν. Πόσος καιρός επέρασε αφού τη ζωή μου τη βασιλική να επιβουλεύει. Καλά να μην ειδώ. Ο θυμός αναθανάτω να με συντρίψει, αν πως από το κακό σου. Για χάρη των Θεών, πίστεψε δι' που θα σου λέει, των ιερών σε βάσου όρκων. Έπειτα, εμένα κι όλους εδώ που είναι παρόντες. Πίσω και μην οργίζεσαι εις δίπους. Αλλά ούτε εκεί φύλαξε το λόγο του ο Φίβος, πως τάχα το Λάιο θα σκότωνε το παιδί του. Λοιπόν, μην νοιάζεσαι για όσα ακούς, γιατί όσα χρήσιμα νομίζει ο Θεός, εύκολα μόνος τα φανερώνει. Τη τρικυμία ένιωσα μες στην ψυχή μου, καθώς τα λόγια σου άκουγα τα τελευταία. Ποια σε κατέχει βασιλεύ μάτια Αφροντίδα? Ενόμισα, σε σταυροδρόμιο βασιλεύς Λάιος, άσπλαχ να σφάγει. Και τώρα πως και τότε τα ίδια λένε. Επειδή είναι αδύνατο και σε παρακαλώ στο χρησμό, κάποια καλή με δώσεις είδηση. Τάχα μπορώ να μάθω ξένη, πού είναι του ειδίποδα του βασιλιά τα ανάκτορα ή που βρίσκεται αυτός ο Άναξ. Εδώ είναι το παλάτι του και μέσα είναι η Τρούλη Άνασα και μάνα των παιδιών. Ευτυχισμένης ευτυχής βασίλισσά μου να είσαι, αφού σε τέλεια σύζυγος του βασιλιά, αφού μητέρα έγινες παιδιών δικών του. Την ευτυχία εύχομαι και σε σένα ξένε να την καλή σου την ευχή. Πες μου, ποια ανάγκη σε φρέδω, τι να αναγγείλεις? Πολλά αγαθά στον άντρα. Αλίμονο. Τι να πω για τους Ιωνούς και για τους μάντρες που έλεγαν πως από μένα θα έρθει ο θάνατος του πατέρα μου. Και εκείνος τώρα βρίσκεται στη γη από... Πώς είπες, δεν με γέννησε ο Πόλιβος? Όσο κι εγώ, τόσο κι εσύ το συγγενεύεις. Μα από παιδί του με έλεγε ο βασιλέας. Δώρο κάποτε από τα χέρια μου αυτός σε πήρε. Και έτσι με πολύ αγάπησε το ξένο εμένα. Του Λάιου που βασίλευε σε αυτή τη χώρα. Ναι, αυτού νου ήταν βοσκός, αυτός ο δούλος. Μήπως είναι κανείς εδώ, από εσάς, που γνωρίζει το δούλο αυτού που λέει ο ξένος? Καιρός πλέον να πάψουν αυτά να είναι κρυφά. Εγώ νομίζω πως κανείς άλλος δεν είναι παρά ο βοσκός που ζήτησε να σου βρουν. Από τη βασίλισσα μπορείς να μάθεις. Και δεν είναι παράξενο ειδικό αυτό, αλλά όμως θα του θυμίσω. Βεβαίως είμαι πως καλά με ξέρει όταν ευόσκαμε τα πρόβατα εκεί πάνω. Εκείνος δύο ποιμνία και εγώ λέω Αλήθεια λέγεις. Μα καιρός είναι από τότε. και τώρα αυτό θέλω να μου πεις. Μου έδωσες ένα παιδί για να το αναθρέψω. Τι τρέχει, γιατί με ρωτάς τέτοια ιστορία? Τούτες εδώ είναι φίλε μου το παιδί εκείνο. Ας την καλά ρε Θεού, μην με σκοτήσεις. Αποκρίσου ότι σε ρωτάει. Τι λέει δεν ξέρει. Μάτια λοιπόν κοπιάζει. Με το καλό δεν μας ακούς. Θα μας ακούς με το στανιό. Αλίμονο. Και τι δεν θέλω να μάθεις? Έδωσες το παιδί σε αυτό ίδια που το γέννησε. Μάλιστα Φέντη, για να το αφανίσω, γιατί προβόντουσαν τους κακούς χρησμούς. Χρησμούς! Και αυτοί είναι χρησμοί. Πώς θα σκοτώσει τον πατέρα του και θα παντρευτεί τη μητέρα του. Και εσύ το έδωσε αυτό το γερωτά. Λυπήθηκε η καρδούλα μου και σε άλλον το... Σωστά την έσυρες και κέρδισες την πάσαν ευτυχία. Ω Ζεφ, αφού πρώτα κατέστρεψες το τέρας στον Ιχάτο που εταγουδούσε ενίγματα και που τη Θήβα έσωσε. Και γιατί? Σκοτώθηκε από το ίδιο της σκληρό χέρι. Μπαίνοντας στο παλάτι, πήγε στην κάμαρά της και αφού ξερίζωσε τα μαλλιά της, έκλεισε τις πόρτες όλες. Έκλαιγε στο κρεβάτι της που σε αυτό πάνω διπλό κακό της έμενε. Όση φορά βαρύτατη που δεν μπορούν τα μάτια του ανθρώπου να γνωρίζουν. Ποια κακή τρέλα σε έπιασε και ποιος από τους αθάνατους σε τέτοια δεινά σε έστρωξε. Πιο μεγάλα δεν υπάρχουν. Αλίμονά σου δύστιχε. Να σ' αντικρίσω δεν μπορώ. Κι αν πολλά να σε ρωτήσω θέλω, πολλά από το στόμα σου θα μάθω. Τέτοια είναι η θλίψη που γεννάς. Αλίμονο δυστυχισμένος, που με γκρέμισες μοίρα, κακή μου μοίρα. Σε φοβερό ανάκουστο κακό σε ρίχνει μοίρα σου. Δεν το είδανε ανθρώπου μάτι.
Ω μαύρο νέφος που κακός άνεμος σε φέρνει, νέφος ακαταδάμαστο. Ω ημέ, κι αλίμονο. Ποιους πόνους από τις πληγές μου δέχομαι και ποιον κακόν ανάμνηση. Θα πίσω φίλοι μου, πάρτε με μακριά από εδώ, εμένα τον καταραμένο. Οι θεοί μισούνε περισσότερο από όλους τους θνητούς. Άθλιε, για τη συμφορά που σου τύχε και τόσο την αισθάνεσαι. Κάθε ένα ποτέ να μη σε φωνάζεις. Ας πάει στην κατάρα του Θεού, όποιος με λύτρωσε τότε. Γιατί τότες, αν πέθαινα, δεν θα θλιβόμουν σήμερα. Δεν θα γινόμουν φωνιάς σε αυτού που με έσπηρε. Ούτε νυμφίων θα με έκραζα που έδειξα κακίαν. Δεν ήλθα για να γελάσω με τα δεινά σου, ούτε για τα κακά σου λόγια να σε επιπλήξω. Για το χατήρι των Θεών, αφού με βγάζεις από το φόβο που ένιωθα και καλός είσαι, σε μένα, που είμαι ο χειρότερος από τους ανθρώπους, άκουσέ με για το καλό σου. Γιατί με παρακαλάς, τι θέλεις? Όσο μπορείς πιο μακριά, απομάκρυνέ με σε τόπο. Με λυπήθηκες κρέοντα και εδώ μου τα στειλες τα πολύ αγαπημένα μου, τα δυο γλυκά παιδιά μου, λέω καλά. Σωστά. Εγώ σε έφερα κοντά σου ειδήποτα, ξέροντας τι παρηγοριά θα σου δώσουν. Ευτυχισμένος πάντα να είσαι γι' αυτό, οι αθάνατοι να σε φυλάνε. Εγώ που μη γνωρίζοντας φάνηκα ότι είμαι αδελφάκι σας και πατέρας σας. Ίδια γυναίκα γέννησε και εσάς και εμένα. Και εσάς και Θέλω να έρθει η υποδιευθύντρια, η κυρία Σοφία Ορφανουδάκη, να δώσει... Θέλω να καλέσω για τη δασκάλα που είχαν στην Τετάρτη Δημοτικού και παρευρίσκεται στην παράστασή μας, την άλλη κυρία Σοφία. Και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ γιατί νιώθω μια μεγάλη τιμή. Τιμήσατε όλοι το σχολείο μας, τα παιδιά μας που στη σκηνή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ παιδιά. Καλό βράδυ. Η κυρία Στέλλα, η κυρία Ματίνα, η κυρία Αργυρό. Η κυρία